Λοιπόν, σκεφτόμουν πώς θα παρουσιάσω και τον εαυτό μου, γιατί με ρωτάει η Τζίνι που με ρώτησε χτες πώς θα σε παρουσιάσω. Τώρα είμαι εγώ ψυχίατρος ψυχοθεραπευτής, αλλά δεν είναι αλήθεια αυτό. Είναι σίγουρο ότι είμαι ένας γιατρός που δεν δουλεύει στο Εθνικό Σύστημα Υγείας και δεν βιώνω αυτά που βιώνουν οι συνάδελφοί μου καθημερινά. Και βέβαια έχω κάνει πολλά άλλα πράγματα στη ζωή μου, οπότε θα έχουν βοηθήσει πάρα πολύ στο να γίνω καλός γιατρός. Κυρίως η συμμετοχή μου στα διάφορα κινήματα, αλλά και η συμμετοχή μου στο Μητροπολιτικό Κοινωνικό Ιατρείο. Μάλιστα είμαι ένας από τους τυχερούς όλης αυτής της κατάστασης. Ήθελα κάποτε να ευχαριστήσω τον Άδωνη Γεωργιάδη, ο οποίος με απέλησε με άλλους 5.000 γιατρούς το 2014, με αποτέλεσμα να καταστρέψει όλη την πρωτοβάθμια περίθαλψη στην περιοχή που είχα το ιδιωτικό μου ιατρείο και αυτή τη στιγμή έχω πάρα πολύ δουλειά. Αλλά για να αναπληρώσω τέλος πάντων αυτή την καταστροφή που προκάλεσε ο Άδωνης, ο σημερινός Πρωθυπουργός, οι κυβερνήσεις των μνημονίων κτλ. Εγώ ένα μικρό πράγμα πλέον κάνω μπροστά σε αυτά που θα μπορούσαν να κάνουν πάρα πολλοί άνθρωποι, είναι η συμμετοχή μου στο Μητροπολιτικό Κοινωνικό Ιατρείο από το 2013. Και πραγματικά μπορώ να σας πω ότι είμαι καλύτερος γιατρός γιατί συμμετέχω σε μια τέτοια δομή. Θα ήθελα πάρα πολλοί συνάδελφοί μου που δουλεύουν στο Εθνικό Σύστημα Υγείας να βλέπανε πώς μπορείς να κάνεις κοινοτική ιατρική, ας πούμε, και πώς μπορείς πραγματικά να βοηθήσεις ανθρώπους χωρίς να είσαι τίποτα καταπληκτικό. Έτσι. Λοιπόν, τώρα η Βανέσα πάρα πολύ εύκολα, έτσι, βέβαια πολύ συγκροτημένα, αποδεικνύει ότι η φτώχεια συνδέεται με την κατάθλιψη και η κατάθλιψη με τη φτώχεια. Ό,τι και να σας πούνε, καταλαβαίνετε ότι δεν υπάρχει απολύτως κανένα επιχείρημα το οποίο να μπορεί να αμφισβητήσει αυτή την σχέση. Ο τρόπος αμφισβήτησης ή τέλος πάντων το πώς καρπώνεται αυτή τη στιγμή η ελληνική πολιτική, η Ευρωπαϊκή Ένωση, διεθνώς αυτό που συμβαίνει, είναι ένας διαφορετικός τρόπος. Θα ήθελα να επισημάνω κάποιους από αυτούς για να μην το ξεχνάμε. Το ένα λοιπόν είναι ότι πριν τα μνημόνια, εδώ και πολλά χρόνια, μια 20ετία περίπου και παραπάνω, υπάρχει μια προσπάθεια να μετατραπεί η θλίψη σε κατάθλιψη. Η θλίψη, μια φυσιολογική αντίδραση σε κάποια στρεσογόνα συμβάντα ή τέλος πάντων μια αντίδραση σε διάφορες καταστάσεις, δεν σημαίνει αναγκαστικά ότι είναι κατάθλιψη. Πολύ συχνά προσπαθούν, και αυτό είναι κυρίως, καταφέρνει, τι να κάνει ο νεοφιλελευθερισμός, καταφέρνει να πάρει τη θλίψη, να την κάνει κατάθλιψη και στη συνέχεια να την κάνει SRI, να την κάνει αντικαταθλιπτικά. Λοιπόν, δεν είναι όλες οι καταθλίψεις ή όλες οι θλίψεις είναι κατάθλιψη. Υπάρχει κατάθλιψη, τα στοιχεία είναι αδιάσυστα, αλλά υπάρχει και μία προσπάθεια, και δεν πρέπει να το ξεχνάμε ποτέ αυτό, να μετατρέψουν όλη την ανθρώπινη εμπειρία σε ένα ιατρικό πρόβλημα. Εγώ δεν θα ήθελα κάποιος να πει ότι απλώς όλα είναι κατάθλιψη στην προσπάθειά του να μιλήσει για το τι συμβαίνει στην ελληνική κοινωνία. Ένα δεύτερο θέμα που έχει να κάνει πάντα με την ψυχιατρική και το πώς η ψυχιατρική αυτή τη στιγμή μπορεί να χρησιμοποιηθεί ενάντια στις αντιδράσεις των ανθρώπων, ενάντια στα κοινωνικά κινήματα, ενάντια στο θυμό. Είναι αυτό που εξέφρασε πάλι με έναν καταπληκτικό τρόπο ο αγαπημένος μου υπουργός, ο Άδωνης, που είπε «Δεν είστε φτωχοί, αισθάνεστε φτωχοί». Έτσι, μοιάζει πάρα πολύ, δεν θα σου το πω, είναι ενδιαφέρον, μοιάζει πάρα πολύ με κάτι που γίνεται συνεχώς στην ψυχιατρική, αλλά το πιο εξαιρετικό παράδειγμα είναι το εξής. Είναι τον 18ο αιώνα στις Ηνωμένες Πολιτείες η ψυχιατρική είχε ανακαλύψει ότι οι μαύροι, οι νέγροι που λέγανε τότε, πάσχουν από μια σοβαρή ψυχιατρική ασθένεια, τη λεγόμενη δραπετομανία. Για κάποιο λόγο όλοι αυτοί οι άνθρωποι θέλανε να δραπετεύουν και να πηγαίνουν να είναι ελεύθεροι. Έτσι. Είναι ο τρόπος με τον οποίο η ψυχιατρική αυτή τη στιγμή αντιμετωπίζει, μπορεί να αντιμετωπιστεί, ότι είσαστε μίζεροι, είσαστε ανόητοι, δεν καταλαβαίνετε. Έτσι. Και πιθανόν, άμα πάρετε ένα ηρεμιστικό, πάρετε ένα ζαναξάκι, πάρετε ένα στεντόν, ας πούμε, θα νιώθετε λίγο καλύτερα. Ένα τρίτο, και τελειώνω με το θέμα αυτό, είναι μια μόδα που υπάρχει, που δεν έχω καταλάβει βέβαια, γιατί δεν διαβάζω και τόσο πολλά κοινωνικά κείμενα,
Υπάρχει μια μόδα γενικά όλα να είναι ψυχοσωματικά. Την ίδια στιγμή όμως καταγράφεται ότι μάλλον είναι ένας εύκολος τρόπος να πούμε δεν λύνονται τα θέματα. Δηλαδή να έρθει ένας άνθρωπος με ένα πρόβλημα υγείας, μερικές φορές είναι κρίση πανικού. Και μερικές φορές είναι μόνο το άγχος που προκαλεί, αλλά μερικές φορές δεν είναι. Και μπροστά στην τρομακτική αδυναμία των συστημάτων υγείας να αντιμετωπίσουν αυτές τις καταστάσεις, σου λένε είναι ψυχοσωματικό, είναι στο ψυχίατρο. Εντάξει, εμένα γεμίζει το ιατρείο μου, αλλά οι άνθρωποι τελικά έρχονται και έχουν άλλα προβλήματα, έτσι. Και αρρωσταίνουν ακόμα περισσότερο. Μην το ξεχνάμε αυτό, αλλά σίγουρα, μένοντας στο βασικό θέμα, αυτή τη στιγμή η κατάθλιψη είναι ένα από τα βασικά προβλήματα υγείας, κυρίως στον πρώτο κόσμο, και είναι μια πραγματικότητα για τους πάντες. Λοιπόν, η απάντηση, λοιπόν, δεν χρειάζεται να επιχειρηματολογήσω, η φτώχεια συνδέεται με την κατάθλιψη, αποδεικνύεται πολύ εύκολα. Λοιπόν, η απάντηση, λοιπόν, που υπάρχει, έτσι, γιατί ο νεοφιλελευθερισμός ή ο καπιταλισμός ή οτιδήποτε δεν μπορεί να πει ότι δεν ισχύει αυτό το πράγμα. Η απάντησή τους είναι μεταξύ το ότι τι να κάνουμε, ο καθένας για τον εαυτό του. Δεν υπάρχουν κοινωνίες, τι αλληλεγγύη, δεν χρειάζεται τίποτα από όλα αυτά. Όποιος τα καταφέρει καλύτερα, θα τα καταφέρει καλύτερα. Όπου αυτό συνδέεται, κουμπώνει πάρα πολύ ωραία με την έννοια της αριστείας. Ότι αυτοί που τα καταφέρουν καλύτερα, κρατάμε, είναι και καλύτεροι. Έτσι. Οι υπόλοιποι, ζώσουμε και κανένα πείδωμα δηλαδή, αλλά να μην μας πιέζουν και πάρα πολύ. Η αλήθεια είναι ότι σε καταστάσεις τέτοιες οικονομικές, με αυξημένη ανεργία, δεν είναι πρόβλημα για τον καπιταλισμό να υπάρχουν άνθρωποι σε κατάθλιψη. Είναι μη παραγωγικοί, έτσι. Παίρνουν αναρωτικές άδειες, είναι ενοχλητικοί, δεν χρειάζονται, ας κάτσουν στην άκρη, να κάτσουν σπιτάκι τους, έτσι. Και εγώ θα διαφορήσω για αυτό το θέμα, δηλαδή είναι μέρος της στρατηγικής του να έχεις ανθρώπους και να μην σε πειράζει αυτό. Δεν θα πει δηλαδή το πρωί που θα σηκωθεί ο Υπουργός Υγείας, θα πει ότι παιδί μου θα τους βοηθήσουμε αυτούς τους ανθρώπους. Όχι. Άμα έχουν 30% ανεργία στους νέους, δεν πειράζει. Έχουν και άλλους που θα δουλέψουν. Και έχουν και αυτούς που δεν θα δουλέψουν. Δεν τρέχει τίποτα. Δηλαδή θα χειροτερεύσουμε την κατάσταση γιατί δεν είναι πρόβλημα πλέον για μας. Έτσι. Λοιπόν, θέλω να πω ότι μπορεί κάποιος, δηλαδή δεν είναι μόνο να διαπιστώσουμε ότι συμβαίνει αυτό το πράγμα, πρέπει να βρούμε και να δούμε τι λένε και άλλοι και να απαντήσουμε και σε αυτό. Δηλαδή, ο μόνος τρόπος που αυτή τη στιγμή μπορεί ο νεοφιλελευθερισμός να απαντήσει παγκοσμίως σε αυτό το πρόβλημα είναι κάτι το οποίο το ξέρουμε ότι είναι πλήρως αποτυχημένο. Είναι, σου λέει, θα ιδιωτικοποιήσουμε όλο το σύστημα υγείας γιατί δεν λειτουργεί. Και εκεί δεν λειτουργεί το εθνικό σύστημα υγείας. Γιατί παράγετε εσείς με τις πολιτικές σας μια τρομακτική φτώχεια, το οποίο έχει σαν αποτέλεσμα να αυξηθούν οι ανάγκες των ανθρώπων. Θα πρέπει εμείς να αυξήσουμε τις δαπάνες για αυτό το θέμα. Τα λεφτά δεν υπάρχουν. Άρα δεν μπορεί να λειτουργήσει αυτό το σύστημα υγείας και θα πάμε σε μια πλήρη ιδιωτικοποίηση. Δηλαδή το όνειρο είναι οι Ηνωμένες Πολιτείες. Όλα ιδιωτικά, ιδιωτικές ασφαλιστικές. Άμα έχεις τα λεφτά να πληρώσεις εσύ ή άμα δουλεύεις σε μια δουλειά που θα πληρώσει την ασφάλειά σου, και αν έχεις μια ιδιωτική ασφάλεια, ανάλογα με πόσο πληρώνεις, θα έχεις και ένα επίπεδο περίθαλψης. Φυσικά, στο πρόβλημα της ψυχικής υγείας, όσοι έχετε δοκιμάσει τέλος πάντων, οι ιδιωτικές ασφαλιστικές στην Ελλάδα, ίσως με ελάχιστες εξαιρέσεις, δεν πληρώνουν τίποτα ψυχιατρικό. Ούτε τα φάρμακα, ούτε ψυχιάτρους, και δεν συζητάμε για ψυχοθεραπείες. Έτσι, γιατί οι ιδιωτικές ασφαλιστικές σου λέει, έχεις πάει στο πόδι σου, υπάρχει πρωτόκολλο. Τόσες μέρες θα μείνεις στο νοσοκομείο, τόσες μέρες θα μείνεις στο γύψο, τόσες μαγνητικές θα κάνεις, θα τελειώσεις, θα φτιάξεις το πόδι, θα φύγεις. Ενώ η κατάθλιψη, πόσο καιρό θα πάρει, ξέρω εγώ, θα πει ένας ψυχοθεραπευτής. Να κάνουμε μερικά χρόνια ψυχοθεραπεία. Θα σου πει, έχεις τα καλά σου, θα πληρώνω εγώ για μερικά χρόνια. Δεν υπάρχει πρωτόκολλο, δεν μπορεί καν η λογική του νεοφιλελευθερισμού να απαντήσει στο πρόβλημα αυτό. Συνολικά, όπως τα ξέρετε οι περισσότεροι, τα εθνικά συστήματα υγείας παγκοσμίως καταρρέουν. Ίσως σε ελάχιστες χώρες στον Ευρωπαϊκό Βορρά που ακόμα έχουν αρκετά χρήματα, παντού αλλού αυτή τη στιγμή τα εθνικά συστήματα καταρρέουν. Ο ένας λόγος είναι αυτός που είπα. Αυξάνεται η φτώχεια, αυξάνεται η ασθένεια, αυξάνεται η πίεση. Και τι βρήκαν να απαντήσουν αυτοί οι άνθρωποι, έτσι, για να... Αυτοί οι άνθρωποι που θέλουν και τις φοβερές σπουδές και θεωρούν ότι είναι και άριστοι.
ουσιαστικά προσπαθούν να βρουν μέτρα τα οποία είναι μόνο οικονομικά. Δηλαδή με μάνατζερ, με κλειστούς προϋπολογισμούς, θα νοσηλευτείς για σχιζοφρένεια, αλλά θα νοσηλευτείς 3 εβδομάδες μόνο. Δεν έχει παραπάνω, μετά θα βγεις. Βέβαια, μετά θα ξανάρθεις έτσι, μετά από 2 μήνες, μετά από 6 μήνες. Αλλά εμείς θα φτιάχνουμε τέτοια οικονομικά μοντέλα, μανατζήρια, τα οποία αυξάνουν βέβαια το κόστος του Εθνικού Συστήματος Υγείας και το μισθό των μάνατζερ και την ίδια στιγμή δεν επιτυχάνουν τίποτα. Η απάντηση αυτή τη στιγμή του πιο κρατεού, της δεύτερης πιο ισχυρής οικονομίας στον κόσμο, των ΗΠΑ, η πρώτη νομίζω είναι η Κίνα πλέον, είναι να τα διαλύσουμε όλα. Αναμένεται στο επόμενο χρονικό διάστημα, με την κατάργηση των ελάχιστων μέτρων ασφαλείας που υπάρχει στις ΗΠΑ, να αυξηθούν στα 70 εκατομμύρια ανασφάλιστοι πολίτες στις ΗΠΑ. Δεν θα ήθελα να προσθέσω και ένα ακόμα θέμα. Μίλησε για πολύ λίγο η Βανέσα, η κλιματική αλλαγή, αλλά όταν συζητάγαμε και σκεφτόμουν να μιλήσω λίγο για την κλιματική αλλαγή, σκεφτόμουν απλώς ένα πολύ απλό παράδειγμα θα το αναφέρω. Ένα από τα θέματα που συζητάω με τους ανθρώπους που παρακολουθώ στο Μητροπολιτικό Κοινωνικό Ιατρείο, το οποίο δεν το παρακολουθώ στην μικροαστική γειτονιά στην οποία δουλεύω, είναι πώς θα βγάζουν πέρα όταν κάνει πολύ κρύο. Ηλεκτρική κουβέρτα έχουν. Τη βάζουν, τη λύγονται και περιμένουν να περάσει το κρύο. Ή τη ζέστη το καλοκαίρι που δεν τολμάνε να ανάψουν κλιματιστικό, αν έχουν, απλώς θα κάνουν κρυομπάνια. Αυτό το πράγμα σκεφτείτε να αρχίσει να χειροτερεύει όλο και περισσότερο. Έτσι. Αυτό το πράγμα είμαι σίγουρος, δηλαδή ότι αν μπορούσε ακόμα και αυτό να απαντηθεί λιγάκι, θα μπορούσε να βελτιώσει την κατάσταση υγείας. Και εμείς αυτή τη στιγμή ξέρουμε ότι οι πολιτικές είναι χρηματιστήριο ενέργειας, θα αυξάνουν το ρεύμα με έναν τρόπο ο οποίος δεν έχει καν οικονομική λογική και ο κόσμος απλώς θα χειροτερεύει. Λοιπόν, τελειώνοντας. Ακριβώς. Είναι η παλιά συμμετοχή μου στο κίνημα. Ο υπότιτλος αυτού του κομμάτι, από αυτό το κομμάτι να ξέρετε, είναι το «Τι να κάνουμε», από τη γνωστή ερώτηση του Βλαδίμηρου Λένιν. Λοιπόν, φυσικά η Βανέσα έχει θέσει ένα θέμα, είναι ολοφάνερο, έτσι, ότι χωρίς γενναία χρηματοδότηση, χωρίς κάποιος να πει ότι κοίταξε να δεις ποιος είναι ο ορισμός της υγείας, το 1948, μετά τον τερματισμό του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας είπε ότι υγεία δεν είναι η έλλειψη ασθένειας, είναι η ευεξία, σωματική και ψυχολογική. Δεν είναι απλώς να μην αρρωσταίνεις πάρα πολύ συχνά. Προς μια τέτοια προς τέτοια μια ολιστική κατεύθυνση πρέπει να μιλάμε. Η χρηματοδότηση θα πρέπει να ικανοποιεί αυτή την ανάγκη. Όχι απλώς να είμαστε μπαλωματίδες, και εμείς οι γιατροί μάλλον, να είμαστε απλώς μπαλωματίδες της εργατικής τάξης και των εργαζόμενων. Έλα εδώ, πάρε λίγο ένα φάρμακο, έφυγες, άμα αρρωστήσεις ξανά θα δούμε τι θα κάνεις. Σίγουρα δεν υπάρχει κάποιος πολύ καλύτερος από τους ανθρώπους που δουλεύουν στο Εθνικό Σύστημα Υγείας ή δουλεύουν γενικά στην υγεία, που να ξέρει καλύτερα τις ανάγκες. Και αυτοί δεν μπορεί να είναι κάποιοι ειδικοί, κάποιοι άνθρωποι που δεν έχουν και σχέση με την πραγματικότητα. Θα είναι οι εργαζόμενοι σε αυτόν τον χώρο, όχι μόνο οι γιατροί, οι εργαζόμενοι σε αυτόν τον χώρο και πάντα απ' όλα οι άνθρωποι οι οποίοι απολαμβάνουν αυτές τις υπηρεσίες. Αυτό είναι κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό και νομίζω είναι και ένας από τους λόγους που το Μητροπολιτικό Κοινωνικό Ιατρείο έχει, με τη μικρή μου εμπειρία και εντάξει, είμαι βέβαια και 10 χρόνια εκεί, αλλά μπορώ να σας πω ότι οι ασθενείς μου στο Μητροπολιτικό Κοινωνικό Ιατρείο πάνε πολύ καλύτερα από ό,τι θα πηγαίναν οπουδήποτε αλλού. Κάθε χρόνο, αυτό διαπιστώνω, ότι οι άνθρωποι που έρχονται και με βαριές ασθένειες είναι πάρα πολύ καλά και αν υπήρχε και ένας τρόπος αυτοί οι άνθρωποι να επαναδεχτούν κοινωνικά, θα ήταν σε καταπληκτική κατάσταση. Και σίγουρα αυτό δεν έχει να κάνει με μένα προσωπικά, έχει να κάνει ότι υπάρχει μια συμμετοχή τους σε αυτό το πράγμα, έτσι, όχι τόσο καλή όσο θα θέλαμε, δεν παίρνουν μέρος, ενώ είναι ανοιχτό στις γενικές συνελεύσεις, αλλά έρχονται σε ένα χώρο όπου ούτε υπάρχει ιεραρχία,
Ούτε υπάρχει ο γιατρός από πάνω, είναι και επικίνδυνοι γιατροί. Έτσι. Θέλω παραπάνω χρήματα, όλα πρέπει να βασίζονται σε μένα, να ιατρικοποιήσω τα πάντα. Έτσι. Πόσοι γυναικολόγοι θέλουν να έχουν προγραμματισμένο το κετό την τάδε του μηνός, γιατί θέλουν και θα βρουν και ένα ιατρικό λόγο να το κάνουν. Υπάρχει ένα είδος κοινωνικού ελέγχου σε μικροσκοπικό επίπεδο στο Μητροπολιτικό Κοινωνικό Ιατρείο, το οποίο δημιουργεί ένα άλλο μοντέλο υγείας. Και νομίζω ότι αυτό μπορεί να βοηθήσει πάρα πολύ στην υγεία των ανθρώπων. Εγώ αισθάνομαι καλύτερα εκεί και αυτοί αισθάνονται καλά και βέβαια και οι άνθρωποι που είστε πολλοί από εσούς που είστε εθελοντές. Που κάνετε κάτι το οποίο είναι πώς θα πω, ξεπερνάει, απαντάει ακόμη και στην αριστεία. Όλοι αυτοί οι άνθρωποι που έχετε άλλες εκπαιδεύσεις, άλλες εμπειρίες, μπορείτε να κάνετε δουλειές. Λίγοι από μας κάνουν τη δουλειά. Για μένα είναι πανεύκολο. Έρχομαι, βλέπω ασθενείς, δεν κάνω κάτι άλλο. Οι περισσότεροι από τους ανθρώπους κάνουν άλλες δουλειές από αυτές τις οποίες έχουν εκπαιδευτεί και τις κάνουν και πιο αποτελεσματικά από άλλες καταστάσεις. Και καλύτερα, γιατί όλοι έχετε αντιμετωπίσει τη γραφειοκρατία και τον κουρασμένο υπάλληλο, ας πούμε, στο νοσοκομείο. Είναι εντυπωσιακό πώς το μοντέλο του Μητροπολιτικού Κοινωνικού Ιατρείου μπορεί και αποδεικνύει σε μικροσκοπικό έστω επίπεδο ότι η υγεία μπορεί να είναι διαφορετική και δεν είναι μόνο θέμα χρηματοδότηση. Τελειώνοντας, τι άλλο μπορούμε να κάνουμε εκτός από τη χρηματοδότηση, εκτός από το να προβάλλουμε ένα καινούργιο μοντέλο, αφορά όλους τους ανθρώπους που βρίσκονται εδώ και αφορά γενικά αυτό που σας έλεγα την καταγωγή μου, τα κοινωνικά κινήματα. Ένα πράγμα είναι το 2011, μπορώ να σας πω ότι οι ασθενείς μου τότε δούλευαν, δηλαδή στο γραφείο μου, ήταν πολύ καλύτερα όταν πηγαίναν στην πλατεία Συντάγματος και αντιμετωπίσαν την κατάθλιψή τους ή ακόμα και πιο σοβαρές ασθένειες γιατί συμμετείχαν σε κάτι συλλογικό, ζωντανό, το οποίο έδινε μία ελπίδα. Αυτή τη στιγμή, δυστυχώς, μετά από όλα αυτά που έχουν γίνει, έχει επικρατήσει το τίνα, δεν υπάρχει άλλη προοπτική, έτσι, μετά από τις σοβαρές ήττες του τελευταίου χρονικού διαστήματος. Παρ' όλα αυτά όμως, σαν εκδίκηση της ιστορίας, εγώ νομίζω ότι ακόμα και ένα κοινωνικό κίνημα όπως αυτό που υπάρχει αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα, που είναι το κίνημα των ανθρώπων που ζητάνε δικαιοσύνη για τα τέμπη, μπορεί να είναι προφυλακτικό και μπορεί να βοηθήσει να αντιμετωπιστεί η κατάσταση. Τελειώνοντας, δεν έχω να αναφέρω κάποιο φιλόσοφο, έχω να αναφέρω όμως τον Iggy Pop, ο οποίος είπε, έτσι, ο οποίος έχει ένα τραγούδι, πάρα πολύ ενδιαφέρον, το οποίο η ελληνική του μετάφραση, και νομίζω ότι αυτό είναι που μπορεί να μας βοηθήσει όλους να είμαστε καλύτερα, είναι το πάθος για ζωή. Παρότι ψυχίατρος δεν βολεύτηκε να ψυχιατρικοποιεί τα προβλήματα, αλλά έβαλε την κοινωνική διάσταση και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Δεν θέλω να το πω. Τώρα, πρέπει να αποφασίσουμε. Μια ιδέα που έχω είναι να πούμε ότι μέχρι τη 1 να μείνουμε εδώ. Συμφωνείτε? Εκτός από το αν θέλετε πιο πολύ και τα λοιπά, θα το ξανασυζητήσουμε. Δεν ξέρω και τι συμφωνία έχει γίνει το χώρο. Να γίνουν οι ερωτήσεις. Μία ερώτηση που προηγείται που είπαμε στον κύριο να την κάνει και μετά και να λέτε, αν θέλετε, παρότι μπορούν να απαντάνε και οι δύο μιλητές, να λέτε σε ποιον την απευθύνετε πιο από καταρχήν. Ένα κάτσε μόνο. Εγώ απλώς μπορώ να φωνάσω. Λοιπόν, εγώ μπορώ από εδώ να δίνω το λόγο. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε με τη δική σας την ερώτηση. Δεν ξέρω αν υπάρχει μικρόφωνο να με... Δεν πειράζει, όσο μπορείτε το φωνάζω. Να βλέπαμε λίγο αυτό το θέμα με την χρήση πιστωτικών καρτών και πώς ενεργούν ευεργετικά στον εγκέφαλο με αυτή την ψευδαίσθηση της ευδαιμονίας της στιγμιάς. Ήταν κάπως ενδιαφέρον από την άποψη την επιστημονική αυτό το λειτουργία αυτό. Και μετά θα δούμε και στον κύριο Ψυχίατρο να εντυπωσίασε κάτι, θέλω να κάνω μια λέξη. Ναι, η πρώτη είναι για την χρήση των πιστωτικών καρτών, πώς ευεργετούν στον εγκέφαλο και πώς δίνουν αυτή τη ψευδαίσθηση της ευδαιμονίας της στιγμιάς. Αυτό το shopping therapy. Μιλάμε λίγο πιο δυνατά.
Πιο δυνατά.